Είμαστε στον αέρα. Μίλα ρε, είμαστε. Θα τα κόψουμε. Τελείωνε. Λοιπόν, φίλοι μου, καλή σας μέρα. Σήμερα έχω τη χαρά και την τύχη να ανοίξω έναν ακόμα τόρνο, αλλά αυτή τη φορά είναι ένα μικρό θαύμα. Είναι της New Raider, ο Midi Pro. Είναι η πρώτη φορά που θα στήσουμε αυτό το μηχάνημα. Το έχω δει πολλές φορές σε λειτουργία ή σε φίλους. Ειλικρινά με έχουν εντυπωσιάσει οι δυνατότητες του για μικρό τόρνο και με δυνατότητες μεγάλου. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά να δούμε τι κρύβουν αυτά τα κουτάκια μέσα και να τον δούμε και σε λειτουργία. Από ό,τι βλέπω λοιπόν έχουμε εδώ τις προεκτάσεις. Γράφουμε για να ξέρετε. Μία. Και από ό,τι έμαθα πρέπει να έχουμε και την δεύτερη. Ναι, έχουμε και την δεύτερη. Τα ποδαράκια του, τα ελαστικά. Μεγάλη χαρά όμως κρύβεται εδώ. Λοιπόν, εκ πρώτης όψεως συναντάμε τα απλά. Το κλειδί του faceplate, τον άξονα που διώχνει τις πόντες, το tool rest, ένα γλυκύτατο faceplate μικρό, το λαμάκι του μπαίνει στο πλάι. Να φανταστώ ότι αυτές είναι οι πόντες, ακριβώς, τα βάζουμε στην άκρη. Τα πλαϊνά χεράκια, η πόντα για να ευθυγραμμίσουμε την κεφάλι. Θα τα δούμε μετά τα παρελκόμενα αυτά κατά τη συναρμολόγηση. Και εδώ μας περιμένει ένα μικρό θαύμα, το οποίο για να το βγάλουμε από το κουτί χρειάζονται άντρες και δεν βλέπω να έχουμε σήμερα μεγάλη απαρτία από άντρες. Οπότε καλύτερα να σκίσουμε το κουτί. Λοιπόν, το κάναμε το κουτί χάλια, δεν γινόταν άλλος τρόπος να το βγάλουμε. Είναι μονταρισμένος από ό,τι βλέπετε. Αμάν. Έχει και τα βουδάκια του, οπότε δεν μπορώ να το λύσω. Ψάχνουμε να δούμε σε ποιο σακουλάκι υπάρχει ένα άλλο. Το βρήκαμε. Ξεπηδώνουμε τη βίδα που έχει ως stop εδώ πέρα. Τη φυλάμε. Να το θυμάστε που τη βάζω γιατί μετά θα τη χάσουμε. Θα σας το βάλω τεστ. Λοιπόν. Γλυκύτατο. Βλέπω ότι όπως στο καινούριο FU, δεν ξέρω αν το παλιό μοντέλο του Pro είχε, έχει λαμπάκι που μας δείχνει την ανάποδη περιστροφή του μοτέρ. Πολύ ωραίο. Συμπαθέστατο. Λοιπόν, το inverter. Μόνο κακό όταν το βάζεις μόνος σου είναι ότι το καλώδιο του inverter είναι πολύ κοντό και
είχα βολευτεί με τον Εφιού που ήταν μακρύ, οπότε έκανα ό,τι ήθελα με την κεφαλή. Λοιπόν, το κύριο κομμάτι μας. Θα το στήσουμε λοιπόν στο... Λοιπόν, όπως κάθε φορά η μεγάλη μας χαρά όταν έχουμε ένα καινούριο μηχάνημα είναι η απογράσουση. Είναι έρωτας. Λοιπόν, θα πάμε λίγο γρήγορα γιατί καλά τον εστίνουμε εδώ πέρα, η θέση του όμως είναι αλλού, οπότε θα σας δείξω λίγο πώς συναρμολογείται. Το καλό είναι ότι δεν είναι Εφιού, με αποτέλεσμα το κάνω και μόνος μου. Γιατί στην κεφαλή του Εφιού δεν κάνεις τέτοιες μαγκές. Εδώ είμαστε. Το inverter λοιπόν έχει δύο τρύπες οβάλ, δύο βιδάκια Allen στην πίσω μεριά, εδώ πέρα. Το μόνο που παρατηρώ είναι ότι η ψύχτρα βιδώνεται μαζί με το λαμάκι του inverter, που σημαίνει ότι η πάνω τρύπα, δεν νομίζω να τη βλέπετε, η πάνω τρύπα λοιπόν δεν είναι οβάλ, ενώ η κάτω είναι. Άρα λοιπόν την πρώτη βίδα θα την περάσουμε να πιάσει και την ψύχτρα και το λαμάκι και μετά η κάτω θα μπει κρεμαστή. Παιδιά, δεν σας λέω τίποτα, η μυρωδιά του καινούριου είναι το κάτι άλλο. Και ιδίως όταν συναρμολογείς τέτοια μηχανήματα αξίας, δύναμης, μιλάμε για έναν υπομοτέρ με δυνατότητα περιστροφής της κεφαλής, με inverter. Πάει και αυτή. Λοιπόν, σε γενικές γραμμές σχεδόν τελείωσε. Για να δω, βλέπετε. Βλέπετε, όπως σας είχα πει και στον Εφιού, εδώ υπάρχει ένα άγκιστρο, θα το ρυθμίσουμε μετά, στο οποίο κάθε φορά που θα αλλάζεις την κλίση της κεφαλής και θες να το επαναφέρεις στην ευθεία του, έρχεσαι στο άγκιστρο, το σφινώνεις πάνω στο άγκιστρο που είναι ήδη ρυθμισμένο και τελείωσες. Δεν χρειάζεται κάθε φορά δηλαδή να κάνεις ευθυγράμμιση της κεφαλής. Θα το δούμε λίγο παρακάτω. Λοιπόν, θα σας δείξω για άλλη μια φορά, και το έχουμε δείξει στον Εφιού. Θα δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να κεντράρουμε την κεφαλή. Άμα έχεις βάλει το στόπ εδώ πέρα, δεν πρόκειται να πει κουκουβάγια με τίποτα. Βγάζουμε το στόπ λοιπόν και πάμε. Μέσα στα παρελκόμενα του τόρνου υπάρχει αυτό το ωραίο εργαλειάκι, MITAF 2 σε MITAF 2. Βάζουμε λοιπόν τον κόνο στο μοτέρ, βάζουμε εδώ, τα έχουμε απελευθερώσει ώστε να έχει δυνατότητα ο τόρνο μας, η κεφαλή να κουνήσει. Αφού τα έχουμε φέρει και τα δύο σε επαφή, εδώ από πίσω, όπως σας είχα δείξει και στον Εφιού, έτσι και εδώ, υπάρχει ένα λαμάκι
νομίζω ότι φαίνεται, πολύ ωραία φαίνεται. Αυτό το λαμάκι εδώ πέρα το ξεσφίγγουμε, έπρεπε να το είχα ξεσφίξει πιο πριν, για να το δείτε κιόλας. Είναι ένα λαμάκι σαν γάτζος και ένα σταθερό σημείο επάνω στην κεφαλή και είναι ψεοβάλα τρύπες με αποτέλεσμα να μπορεί να κινηθεί αριστερά-δεξιά. Έτσι λοιπόν, αφού φέρουμε πρώτα σε ευθυγράμμιση, λοιπόν, αφού έχουμε φέρει την κεφαλή σε ευθυγράμμιση με την κουκουβάγια, μεταφέρουμε αυτό το λαμάκι τέρμα αριστερά ώστε να βρει πάνω στο σταθερό σημείο της κεφαλής και το σφίγγουμε καλά. Έτσι την επόμενη φορά που θα χρειαστεί να μετακινήσουμε την κεφαλή μας, θα ξαναπέσει πάλι στο ίδιο σημείο, σε αυτό το στόπ εδώ πέρα που έχουμε προρυθμίσει. Δεν το ξαναπειράζουμε ποτέ. Αν το σφίξουμε καλά δηλαδή, δεν υπάρχει λόγος να το ξαναπειράξουμε. Τώρα πάμε να δούμε λοιπόν κάποια πραγματάκια που έχουμε βγάλει περίσσευμα. Είναι αυτός ο άξονας, ο οποίος βιδώνει εδώ πέρα και είναι για να μπορούμε να τεντώσουμε το νημάντα. Ο νημάντας κρύβεται εδώ μέσα. Με αυτό το αλενάκι που μας είχε μείνει, ξεβιδώνουμε αυτή τη βιδούλα. Θα πάρουμε λίγο την κάμερα στο χέρι. Δείτε λοιπόν, εδώ υπάρχουν οι τρεις τροχαλίες. Λοιπόν, βρισκόμαστε στη μεσαία. Βλέπετε ότι είναι αρκετά χαλαρά ο ημάντας. Έχουμε λοιπόν εδώ αυτή τη βιδούλα, την ξεσφίγγουμε και όπως κάναμε παλιά στα αυτοκίνητα, σπρώχνοντας το λευγί αυτόν που βιδώσαμε μόλις τώρα, τεντώνουμε το νημάντα. Το πόσο θα το τεντώσουμε έχει σχέση με το πόσο σίγουροι είμαστε για τη δουλειά που κάνουμε, ώστε να μην σταματήσει το μοτέρ σε περίπτωση που κάνουμε κάποια βλακεία. Συνήθως εγώ του δίνω λίγα μπόσικα, ώστε να μου επιτρέπει και κάποια λάθη, να μπορεί να πατινάρει σε περίπτωση που κάτι δεν κάνω καλά. Και αφού φέρουμε τον νημάντα εκεί που θέλουμε, σφίγγουμε πάλι αυτό το βιδάκι εδώ πέρα. Συγγνώμη, εδώ. Είναι, ξέρετε, το σφίγγεις, το τραβάς προς τα έξω αν έχει έρθει στις άκρες, το πας εκεί που θες και ξανασφίγγεις. Λοιπόν, ανακεφαλαιώνοντας λοιπόν, γιατί δεν ξέρω και πού σταματήσαμε το προηγούμενο βίντεο, για να συνεχίσω αυτό θα σας πω λίγο ότι αφού σφίξαμε το νημάντα, στην μπροστινή πλευρά υπάρχει μία ένδειξη η οποία μας δείχνει πού μπορεί να πάει ο ημάντας και τι στροφές αποδίδει. Πάνω χάρη στο low, που είναι ο τέρμα αριστερά ο μεγαλύτερος, μας δίνει από 60 έως 1000 στροφές, στο M 150-1900 και στο S από 350 μέχρι 3700. Χειριστήριο. Το χειριστήριο δεν ξέρω αν στο προηγούμενο μοντέλο ήταν έτσι. Δεν έχω ξαναδέσει MIDI Pro και δεν έχω δώσει και ιδιαίτερη προσοχή. Παρατήρησα ότι το λαμπάκι του είναι φωτεινό, μου άρεσε πάρα πολύ. Ο διακόπτης για το reverse έχει όπως ο καινούριος SFU λαμπάκι, το οποίο μας δείχνει με φωτεινή ένδειξη ότι γυρνάει ανάποδα. Σημειωτέων ότι γνωρίζετε ότι εν κινήσει μπορούμε να κάνουμε αλλαγή στροφών, έτσι. Αυτά για αυτό το υπέροχο γλυκό μηχάνημα. Σας κάνω και ένα κοντινό λίγο να δείτε το ταμπελάκι του μοτέρ. Δεν βλέπω κάτι. Αυτά. Και ο διακόπτης που έχει και τα μεγαλύτερα μοντέλα όσον αφορά το πόσο γρήγορα θα σταματάει από τη στιγμή που πατήσουμε το διακόπτη, είναι αυτός εδώ πέρα.
Έχουμε λοιπόν το fast που δείχνει αριστερά. Εδώ έχουμε γρήγορο σταμάτημα και εδώ το standard το οποίο ξεχνάει να σταματήσει. Οπότε όταν δουλεύουμε καλό είναι να το έχουμε εδώ. Με το που πατάμε το διακόπτη να σταματήσει, σταματάει σχεδόν αμέσως. Αυτά για αυτό το υπέροχο μηχάνημα. Καλορίζικο, να το χαρεί ο φίλος που το πήρε. Νομίζω ότι είναι μια πολύ σημαντική αναβάθμιση όταν από έναν απλό τόρνο πας σε αυτό το υπερεργαλείο. Είναι ένα βήμα πριν από τους μεγάλους, ο Eviu. Η μόνη του διαφορά είναι στην απόσταση του κρεβατιού, τα κέντρα. Και λίγο παραπάνω το κρεβάτι που είναι μεγαλύτερο. Κατά τα άλλα δεν έχει να ζηλέψει κάτι. Την περιστροφή, το inverter, τη δύναμη στο μοτέρ. Είναι ένα πολύ αξιόλογο μηχάνημα. Αυτά λοιπόν για το MIDI Pro και θα τα μεταπούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.